Σήμερα θα σου πω πώς μπορείς να απαλλαγείς από το σχολείο. Άκου λοιπόν, όταν ήσουν μικρός ή μικρή στην πρώτη δημοτικού, τι έκανες? Είχες αρχίσει να μάθεις να γράφεις, το θυμάσαι? Σε δυσκόλευε, το θυμάσαι? Πολλές φορές βαριώσουνα κιόλας. Και εκτός του ότι βαριώσουνα, γκρίνιαζες που έχεις να γράψεις πολλά, που έχεις αντιγραφή, που έχεις εκείνο, που έχεις το άλλο. Ωραία, άκου να δεις τώρα τι γίνεται. Ας πούμε ότι η μαμά σου και η δάσκαλα σου ή ο δάσκαλός σου που είχες τότε σου έλεγε εντάξει παιδάκι μου, μη γράφεις. Αφού βαριέσαι άστο. Και σήμερα που είσαι στο γυμνάσιο, στο λύκειο ή δεν ξέρω που είσαι, στο πανεπιστήμιο, δεν ήξερες να γράφεις. Για σκέψου το. Πώς θα αισθανόσουνα που όλοι οι άλλοι ξέρουν να γράφουν και εσύ δεν ξέρεις. Και τώρα θέλω να πάω στην τωρινή σου κατάσταση, που είσαι στο γυμνάσιο ή στο λύκειο ή και στο πανεπιστήμιο. Και βαριέσαι. Βαριέσαι να κάνεις τα μαθήματά σου. Και λογικό το βρίσκω. Στο σχολείο όμως δεν είμαστε για να μάθουμε φυσική, χημεία, μαθηματικά, αγγλικά, γερμανικά μόνο. Στο σχολείο μαθαίνουμε και άλλες δεξιότητες. Μαθαίνουμε να γινόμαστε υπεύθυνοι. Μαθαίνουμε να γινόμαστε συνεπείς. Μαθαίνουμε δηλαδή δεξιότητες τις οποίες θα τις χρειαστούμε αργότερα και στον επαγγελματικό μας χώρο. Σκέψου να πας σε ένα κατάστημα, τη μία είναι κλειστό, την άλλη βαριέται αυτός να σε εξυπηρετήσει, ο πολιτής. Την άλλη μιλάει στο τηλέφωνο. Θα ξαναπάς? Εγώ πάντως δεν θα ξαναπήγαινα. Εάν λοιπόν δεν μάθεις τώρα που είσαι στο σχολείο ότι χρειάζεται κάποια υπευθυνότητα, και πώς θα τη μάθεις? Θα τη μάθεις μέσα από το να κάνεις την εργασία σου. Θα τη μάθεις να είσαι συνεπής, να έρχεσαι στην ώρα σου. Έτσι μαθαίνονται αυτές οι δεξιότητες. Αυτό θέλω να σου πω σήμερα, ότι στο σχολείο δεν μαθαίνεις μόνο τα γνωστικά, τα μαθηματικά, τη φυσική χημεία. Μαθαίνεις και δεξιότητες τις οποίες θα τις χρειαστείς σε όλη σου τη ζωή. Και τώρα θέλω εσύ να σκεφτείς, τελικά μήπως θέλεις να σταματήσεις το σχολείο ή μήπως θέλεις να συνεχίσεις? Για απάντησέ μου.